Τηλέμαχος Καραντάρης. Μάλιστα, ο ίδιος. Παρακαλώ, περάστε. Ευχαριστώ. Περάστε, περάστε, κύριε. Ορίστε. Καθίστε. Δεν θα σας κουράσω. Θα σας είμαι πολύ σύντομος. Βέβαια, το βαργόν και χάρη να έχει. Εκείνο το τριόροφο Βλυσίδου και Γαρνιών είναι δικό σας. Μάλιστα, δικό μου. Εκ κληρονομίας. Μάλιστα. Το έχετε εκτιμήσει. Όχι, αλλά πώς έχετε. Κουτζαν σπιταρώνα. 2.000 λίρες στο νερό. Το έχετε νοικιασμένο. Βέβαια, αλλά κοίτα. Με νοικιοστάσιο, κομπίνα, κατά φιλοξενία. Φαίνεται δηλαδή ότι εμείς τους φιλοξενούμε. Ξέρω, ξέρω. Και κάθε χρόνο τραντρουν, τραντρουν, δουλεύει το λυρί. Το πάνω 60. Το μεσαίο 45 και το κάτω άλλο ένα 30. Και φαίνεται ότι είναι κατά φιλοξενία, ναι. Τι με κορόιδο να πιαστούμε τώρα, άκου εκεί. Και τούτο εδώ το σπίτι δικό σας, ε. Βεβαίως και αυτό. Και το παρακολάκι του μπροστά και το πίσω. Βεβαίως. Ένα γλυκάκι. Μα σας παρακαλώ. Από εδώ η αδερφή μου η Δεσποινής Χρυσάνθη. Με τα χεράκια της το έχει φτιάξει. Α, μπροστά στα γλυκά που φτιάχνει τη πλανάχουν τα χιώτικα. Πάρε, αδερφέ. Μα τι κάνεις εκεί, παιδί μου, βούτα με την ψυχή σου. Άγι, πάμε. Ένα νεράκι. Ευχαριστώ. Εισηγεία. Εισηγεία, εισηγεία. Θα μου επιτρέψετε άλλη μια ερώτηση. Ορίστε, σας ακούω. Δηλαδή μερικές πληροφορίες για το μαγαζί. Ελεύθερα, ελεύθερα. Είστε ευχαριστημένος από τις εισπράξεις. Δόξα να έχει η Παναγιά. Πού είσαι. Μάσα, μάσα, είδος πρώτης ανάγκης. Αφήνει, αφήνει, αφήνει. Ήρετε στε μάτι που είσαι τόση ώρα. Ο συνταξιούχος, κάνει τους λογαριασμούς του. Ποιος είναι αυτός. Τι ποιος είναι καλέ στα μάτια. Δεν το ξέρω. Δεν είναι ο συνταξιούχος στα μάτια. Όχι. Ούτε ο τρελάρας στα μάτια. Ούτε. Τότε ποιος είναι στα μάτια. Για άλλο. Συγγνώμη κύριε. Παρακαλώ. Εσείς θέλω να πω, εις τι οφείλουμε όλο αυτό το ενδιαφέρον. Ποιος είσαι μωρό αδερφέ μου τέλος πάντων. Είμαι υπάλληλος της εφορίας. Και σας βεβαιώ, σας τιμάει η ειλικρίνειά σας. Όλοι κοιτάνε να τα κρύψουν και κλέβουνε το κράτος. Ενώ εσείς τα συγχαρητήριά μου. Μα τι έγινε. Ελά, μωρέ, βρέθηκα μόνος μου. Μολύβι κράταγε, λογαριασμούς έκανε, τον πέρασα για το συνταξίδι και του τάπα και φουσκωμένα. Και αύριο θα έρθει ο έφορος με ένα κατρόνι να μου δώσει μια πόνο στην κεφάλαιο που να μου την ανοίξει τη μέση. Και εσύ πώς είναι και εσύ ρε στα μάτια. Πού να μου ρε τη λέμε γιατί σου είπα παραξενιστώ. Τι ξύριζες το σιόδα ρε στα μάτια. Λέμαχες. Τι ρε Χρυσάνθη. Να σου πω. Τι είναι. Μου άρεσε. Ποιος. Αυτός. Έλα Χριστέ και Παναγιά. Σε τέτοιον θα σε δώσω εγώ. Να δεις τον άλλον. Χρυσάνθη. Αχ, το λάδι έκαψε. Χριστέ, τι λέμε. Σε ζήτησε ένας κύριος. Ένας κύριος. Ποιος κύριος. Ένας κύριος που είπε ότι τον περίμενε στις 11. Και λοιπόν, τι, είχε μια δουλειά και δεν μπορούσε να περιμένει. Και επειδή ήξερα ότι είχες μια δουλειά στις 12, είπε ότι θα ξαναγυρίσει μετά τις 12. Μάλιστα, πώς ήταν αυτός ο κύριος. Πολύ καλός. Εξαιρετικός. Όπα, όπα. Και πολύ ευγενής, με καλούς τρόπους και γλυκομήλιτος. Είπε ότι θα ξαναπεράσει, ε. Μετά τις 12. Ευχαριστώ, Χρυσάνθη. Τι κάνουμε τώρα, δύο γαμπρίκα το εμπόρευμα. Τι να πιάσεις, τι να αφήσεις, μπορείτε να... Δεν πετύχεις τώρα στο μαγαζί και μη σε νοιάζει, εγώ θα είμαι εδώ. Μην πας και φύγεις, σταμάτη. Αστειεύεσαι. Πού σε κάνουν τυχόν και πέσουν εκεί δύο μαζί.
Πέρασε τον ένα στο μπαλκόνι. Ξέρω, βρε αδελφέ, ξέρω. Ήρθα. Έλα, βρε και εσύ, βρε παππό. Αντί είπαμε να βάλουμε όλοι ένα χεράκι. Έλα, έλα, μην είσαι να ξεμπερδέψει. Γιατί εγώ θα του κρατήσω, βέβαια, δεν μπορώ καν να μην με πιάσω. Βέβαια, βέβαια, να πάω. Ακούσε. Να του κρατήσει, ε. Να του κρατήσει. Μέχρι που να πάρει ένα σκηνή και να του δέσει από τα πόδια. Άντε, γεια σα και το νου σα. Μα για πες μου και εσύ, κύριε Σταμάτη, είναι σοβαρά όλα αυτά. Σοβαρότατα. Παρουσιάστηκαν, λέει, δύο. Δύο και μάλιστα πρώτης τάξεως. Δηλαδή τι πρώτης τάξεως. Εγώ ένας μετρημένος άνθρωπος, σοβαρός, μορφωμένος, με μια κάπως καλή σύνταξη. Και ο άλλος πάλι μεγάλη τύχη. Αλλά δεν βλέπω να γίνει τίποτα με τη Χρυσάνθη. Γιατί? Ένα, ένας άνθρωπος κοσμογυρισμένος, μαθημένος αλλιώτικα και κάπως, μωρέ, κάπως νέος Χρυσάνθη. Ξένος είμαι. Όχι, δικός μας, αλλά κατεστημένος στην Αργεντινή και με μεγάλη περιουσία. Μα καλά, κι ένας τέτοιος άνθρωπος δεν μπόρεσε να βρει μια γυναίκα. Μα εδώ είναι το μυστικό που με έκανε να ελπίζω λίγο. Βρίσκεται εδώ στην Ελλάδα για λίγες μέρες και πρόκειται να μείνει 2-3 ακόμα και το βάλε αμέτη μου χαμέτη πρωτού φύγει να παντρευτεί. Δεν θέλει ξένη, αλλά πάλι κανείς δεν ξέρει τι γίνεται. Ο τηλέμαχος έφυγε. Ναι, έχει μια δουλίτσα, θα γυρίσει αμέσως. Τι θέλεις? Ωραία, Σταμάτη, έλα να μας πιάσει το ταψί που θέλουμε για τα τυροπιτάκια από το πάνω ράφι. Αν δεν θα τα κεράσετε, ούζο. Α, ευχαρίστω. Έφτασα. Με συγχωρείς, σοφό. Ένας κύριος περαστικός. Περαστικός, τι περαστικός. Περαστικός από το τόπο σας και το